Μπορεί να φαίνεται απλό, αλλά δεν είναι καθόλου. Νομίζω τελικά τα χίτα που έβαλες ήταν πολύ χαμηλή. Ναι, και το Z, και το Z. Μόνο που τερματίζει. Κοίτα μην πέσει. Όχι, σταματάει μόνο το πράγμα. Λοιπόν, και λίγο το ψυχ που έχει πολύ περιθώριο. Δεν το πιστεύω. Βάλε το γη. Λειτουργούν όλα. Τι ώρα είναι? Είναι 2 και 5 το πρωί. 2 και 5 πήγε. Για να Αυτό ήταν πολύ και ώρα ξεκινήσαμε. Ήταν μόλις 6. Δεν γίνεται.